Управителят на Солунския гастрономичен център Стелиос Канакис, господин Макис Калядасис, специалист по сладкарски и хлебарски теми от 30 години, след като посрещна сладкарите от България, отбележи, че вратите на Солунския гастрономичен център са отворени за всичките инициативи, които Алма Либре организира, и българските сладкари винаги може в този център да се развиват, споделяйки знания и техниките, които непрекъснато се представят в този център. Макис Калядасис обясни, че всичките продукти суровини, с които сме работили и на тази презентация, както и много други суровини, с които не сме работили този път, се произвеждат от най-добрите европейски производители, проектирани, произведени и специфицирани от технолозите на фирмата Стелиос Канакис специално за Балканския полуостров, с много конкретни показатели и възможности, за да дават тези суровини конкретни решения за производителните нужди на съвременни сладкари в Балканите. Тези стотици суровини се произвеждат изключително за фирма Канакис за Балканския полуостров и е щастие фактът, че българската фирма Алма Либре с толкова вдъхновение и упоритост ги предлага 15 години вече с изключителни права за българския пазар. Успехът на тези суровини, отбележи Макис Калядасис, се намира в това, че първо специалистите, технолози и търговци слушат внимателно професионалистите сладкари и нуждите, които те имат. Всичко тръгва от човешката сила и професионалния разум. Второ, като семейство с откровенност и гласност се обсъждат нуждите на съвременните сладкари. Трето, дава се задача да се произведат конкретни продукти, които да покриват конкретни нужди на производителите, на най-добрите производители по света. Така, през последните 40 години се оформи гама от суровини, която непрекъснато се обогатява и се развива, създадена от най-добрите специалисти по света, основани на качество, иновация и различие. Тези суровини, предложени през последните 15 години и от Алма Либре, вече стават инструменти в ръцете на професионалисти сладкари като вас, и отбележи Макис Калядасис, и видяхте, отбележи в тази презентация, как през тях, през тези суровини се достига бързо и ефикасно до насладата, тъй като това е главната цел на нашите обекти на сладкарниците. Макис Калядасис отбележи също, че във вътрешната организация на всяка фирма, независимо дали е малка сладкарница или верига от сладкопекарни, правилата за успеха са ясни и определени. Първо, непрекъснато развитие на човешката сила. Майстори, които непрекъснато да се обучават. Второ, ясни и точни вътрешни правила, като на семейство във всяка фирма, при управление с споделяне и гласност. Трето, ползване на възможно най-високо качество суровини,
посладкарските работилници со цел винаги стабилно и еднакво по партиди производство. Четвърто, никакви промени на суровини или технологии на успешните рецепти. Пето, непрекъснато представяне на нови иноваторски крайни артикули паралелно с традиционните, стабилни на вкус и визия, успешни по витрини крайни изделия. Тези пет правила определят условията за здрава конкуренция. Съседната сладкарница не е враг, а приятел-конкурент с цел да се печели клиентът с достоинство поради интересното различие, по-високото качество и определено специалното обслужване. Фактори, които не може да следи индустриалното производство и определено нито супермаркети. Макис Калядасис поздрави отново българските сладкари за развитието на бранша през последните 10 години и пожела по-често да организираме съответни срещи и споделяне на опит помежду си. Следват главните откази от лекцията представяне на господин Макис Калядасис с превод. Ако няма съответна човешка сила вътре, вкарана от нас, от вас, от нас и съответни крайни продукти, за да може часовникът да работи правилно. Оплате до края тогава имаме три врага. Την επιχείρησή μας, τα προϊόντα μας και τους ανθρώπους. Τα προϊόντα πρέπει να έχουν μία αρχή, ποιότητα, καινοτομία, διαφορετικό για να τα πουλάμε. Θα τα στείλουμε το ουσπέχα, τσίστο marketing που το πω πριέναμε, είμαμε τρί φάκτορι βάζουν. Σουρουπινίτε, όταν το έκαμε, κάτσεστε τη σουρουπινή, το δεύτερο. Τα προϊόντα, η επιχείρηση, τα προϊόντα. Επιχείρηση. Προϊόντα, άνθρωποι. Πέρα ότι τρέβατε είμαμε σας δάτε ένα στρουκτούρα φίρμα. Φτώρο, τρέβαμε ό,τι σουρουμινείτε, εισβήραμε να εντοπρείτε σουρουμινή. Τρέτο, εισβήραμε να εντοπρείτε χώρα. Τα προϊόντα πρέπει να είναι καινοτόμα, διαφορετικά. Προδούχτη και τριάματα που έδατε ινοβάτωσκη, ραζλίτσνη, ποιοτικά, κάτσεσθενη. Και οι άνθρωποι πρέπει να είναι εκπαιδευμένοι, μορφωμένοι, ευγενικοί, γιατί η χώρα τα, αυτοί κάνουν τη διαφορά, αυτοί πουλάνε τα προϊόντα. Η χώρα τα, τσοβέσκα τα σύλλα, τριάματα που έδατε νόκου τον βρέο που τσενή, νόκου σμιχνατή, κομμουνικατίβνη, защото те ще продадат крайните продукти, които ще излезнат от суровините. Ας анализираме тогава и тα трия правила и мета да тελειώσουμε. Нека анализираме трите неща и ще довършваме. И Тони му είπε ότι 25 χρόνια ένα, μια τζελατέρια στον Έσοδο. Да. Тони ми каза, че има една хубава... Например, например. В Десембер една хубава кио, нали? Το άλλο σημείο... В Десембер, дженатария. Το άλλο σημείο της Τόνη είναι δικό της. Το νοικιάζει. Είναι στο κέντρο. Είναι καλό σημείο. Έχει δίπλα τουρισμό και τα λοιπά. Είναι απόφαση του επιχειρηματία. Σωστά. Κατέστε πέντε λοκάτσιατα. Ταλίστε πέντε ποτνάι, ταλίστε πέντε αυτοκεντράλνα ούλιτσα. Το βάκο ρεσάβα Σόπς πέντε φορά τα δένα τα φύρμα. Συμφωνούν ότι είναι από όπως την φύρμα. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας, σας αγαπιάβατε. Θέλεις να σαγκλάστε και ψέκι ρεσάβα κατέστε που πέντε ομπέκτα, προκάτσιατα, για εισπήρα ψέκι. Θέλω να κάνει μια ερώτηση στην Τόνια. Αν τον έσπαρ, τύπα ξύλο, σταμάταγε ένα τουριστικό σημείο,
Και δεν πήγαινε ο τουρισμός. Μου φτώνει, θα τον κράτα και το παραδείγμα του Ρέντε και θα πήγαινε να δω. Βαπρόσα να μάχει με σλέπνια. Από Δεσέμπερ, ο Χίξ Πριτζίνη, θα σου πούμε ένα δαγό, σαν με τρασένη εστάβα, εισπήρα τα πέντε τουριστήτσε κατεστινάτσια. Εκπό πράγμα, στο Στάν Εστάν, είχε στεκοπρεμέστη να το πω μια στο πεντετό. Θέμα τουρίζαν. Είχε Σι ως τάνε στάνεις και πρωταρχή σου μπορεί το. Τι θα έκανε, θα μείνει εκεί. Εμπέτε. Εμπόνια. Εμπέτε. Ε. Ο Σταύρο μη πράγει να όπου να το σημαίνει. Θα έμενα εκεί για να αγωνιστώ, να το αναζωογονήσω. Αλλά θα έκανα και δεύτερο σημείο, οπωσδήποτε, για να πάρω τα λεφτά από αλλού. Προφανώς, αν τον ΕΣΠΑ σταματούσε να φτάνουν άνθρωποι, δεν θα μέναμε, θα φεύγαμε. Θα πηγαίνουμε αλλού. Σωστά. Τα. Ο Πρεντελένο στέσσε τα πράγματα στη Φτώριο Μπέκ, σε τα Μόζε, τα φάνε στο ποτόκ να φόρα, στο μήμα σα με τρασένη, για ζαπέκ που δίνει για να δει μαζί του τσουβέκ που έτου τα μηνάδα. Άρα, σαν επιχειρηματίες, πρέπει να βρίσκετε το σωστό σημείο για να ανταγωνιστείτε με τα προϊόντα σα, που θα το εξηγήσουμε μετά. Ποιου. Τα κάτσε, λοκάτσια τα, μια στο εξκουτζίτολο βάζω, που άκουσε σε εισπήρα σα ο Πρεντελένα τάκτικα η στρατηγία, θα τα σε κομπουλήραμε σα κοντό. Θα το θέλω και απάντηση. Ποιου ανταγωνιζόμαστε. Που ίσα να είστε κονκουρέντε, σπορε φάση. Ναι, και κάζε μια που ήρθα, που ξέρω. Που ίσα να είστε κονκουρέντε. Να είστε κολέγγι που ήρθε ήμα στα Καρίτσι, που θα σα έρνα τα ούλιτσα από ένα τόλου. Περίγεται, οι αλυσίδες. Ανταγωνιζόμαστε όσους πουλάνε ομοειδή παρεμφερή προϊόντα στο ίδιο κοινό με εμάς. Τελεία. Αυτό είναι. Όλοι ανταγωνιζόμαστε. Η λέξη ανταγωνισμός δεν είναι κακό. Πρώτο, κονκουρέντσια ναι λόσα τούμα. Κονκουρέντσια τριάπατα είμα. Πρώτο, τριάπατα κάζουμε και ο Πρεντελένο κονκουρέντισα ή να πάρω μια στο, ή να είστε κολέγοι, δύο από μεσουσίνη, ή βάσετε κολέγοι που είναι το πράγμα σα τα ταράβουθα και το να βάσει από ντόματα κούλιτσα. Αυτό με τον ανταγωνισμό θέλω να γίνει ξεκάθαρο στο μυαλό του, γιατί είναι το μεγαλύτερο μάθημα στι business. Πρέπει να είστε έτοιμοι να ανταγωνιστείτε. Ανταγωνισμός δεν είναι κακό πράγμα, είναι πολύ καλό πράγμα. Μας κάνει καλύτερο. Κοκκουρέντσια, νεος να τσάβα, φύσταν κρύβο. Μόνα σας έτυπε το πράγμα, σας το κουρασάνι για το μέντε. Να πρώτη στήσκαν το πράγμα μου πραγκάτα, η υποπίτα. Κάκο πράγμα, στα κοπράγμα, η άστα κοπράγμα, ως το πόντο παραγωγήσκα κάσμα, κουρνήσκαν την κάσμα. Το κοκκουρέντσια θα κάσμα μάχης, μέσα στο εξκλουτζίτελο κάτσε στο νερό μα πίστεσα, η τριάβα σα να τρέχουν τα αποκουτιβήραμε και τα κορασβήνουμε που με ζούσε. Θα σα φάω λίγο χρόνο ειλικρινά σε αυτό για να το καταλάβετε, γιατί θα σα κάνω καλό στο μέλλον, όποιοι είναι νέοι ή όποιοι είναι χρόνια στη δουλειά. Θα σα κάνω πάρα πολύ καλό για να καταλάβετε κάτι το οποίο το ζούμε όλε οι αγορέ. Πολλέ αγορέ ξεκινάνε κατά τη ξεκινάνε εμπειρικά, κάποια επαγγέλματα δηλαδή ξεκινάνε από ανάγκη, στη διάρκεια όμως, έτσι, μεταμορφώνονται σε επιχειρήσεις και εκείνη τη στιγμή, όταν μεταμορφώνονται σε επιχειρήσεις, πρέπει να είναι έτοιμοι να τρέξουν, να ανταγωνιστούν τον διπλανό τους για να επιβιώσουν. Μια κουρή, εις μάλλον στις πράγμα, να τάζει τότσκα, πώς θα στην πρωταντζή λόγη και θα σας βερεί και τα κάνα τα δεκά. Νο, κάσβα, μάκης, μια κουρή, τρκβατ, intuitivno i otvarjate din biznes eto kao v Mahalata njema pekarna, ste pravi a pekarna i trgva pekarnata da rapoti. Da, ama mnogo brzo si da njema vtora, treta pekarna. Posle, posle kako pravite? Ovo, ξεκινάμε ξεκάθαρα και λέμε ότι πρέπει να ανταγωνιστούμε. Εδώ θέλω λίγο προσοχή. Όποιον δίνει στους ανθρώπους που δίνω και εγώ το ίδιο προϊόν
και την ίδια υπηρεσία. Δεν πουλάμε μόνο προϊόντα. Είναι καινούριο τώρα, η υπηρεσία είναι καινούργια. Εδώ έχουμε ένα προϊόν. Αυτό είναι το προϊόν. Το προϊόν το πουλάμε επειδή είναι καλό, επειδή είναι νόστιμο, επειδή είναι καινούριο, επειδή είναι καινοτόμο, επειδή το διαφημίσαμε εμείς και βάλαμε την ανάγκη στον κόσμο. Α, δεν υπήρχε το brand στην Ελλάδα, τώρα υπάρχει μόνο brand. Μπήκε η ανάγκη. Εντάξει, γιατί τη βάζει πολλά. Δεν πειράζει, θες να πω, από την αρχή. Άρα, έχουμε προϊόν και υπηρεσία. Σνάτσι, είμαμε προδούκτα. Και κάνω τα σουρβόρι, πότσε τη σαπκάνιτσα, πότσε να πράγει κάμα, πότσε τα για πρελάδα. Οκ, προδούκτα δεν μνόγω του μπέρου, κατ' κάτσες. Ο πρεντελένο προδούκτα τβαρβή, ζάτο σα σέρβις. Κάξε σε πρελάδα τόσο προδούκτ, σα οψλούσα. Το τέζι τβένε στα, κάτσε σε προδούκτ, οψλούσβανε. Ακουίσκαμε τα ήμα ως πέ, βαριά τρακά να ρακά, ζαρακά. Λέω μόνο λέξεις. Κατάστημα, location, επιχειρηματίας, προϊόν, άνθρωποι. Έχουμε πει τώρα ανταγωνισμός. Σνάτσι, δώσε κά, ποτρέστα. Ανταγωνισμός. Είμαμε σαν στάντερα φύρμα. Προϊόν, υπηρεσία. Περίμενε. Είμαμε σαν στάντερα φύρμα. Είμαμε λοκάτσια, ο παίκτης σας το πρά λοκάτσια. Είμαμε τσοβές κασίλα, καλή, εις πράγμε πολλές και σας που είπους τεραμότη με ζάλινο, οκ. Πράγμε κράιν το μπρ προδούκτ, εις κουτζίτελνο το μπρ προδούκτ, σας το βρίσω ροπινή, το βάει σαν τα λοτζίτελνο, μη κακό στέλνικα από αυτό βά, εις λέτε του βά, διάφτε, διάφτε και χώρα τα κοντέρσια, τόση προδούκτ, διάφτε. Το παράγουμε γιατί εμείς θέλουμε να το βάλουμε στην αγορά και ο κόσμος να τρώει το δικό μου ψωμί. Μία που προσβέσαμε σε αυτό το σμιάταμε τσενάσια πια, το που είναι το άσπις μίστηκα το ρετσέπτα και το βίζια στε βλέσνε παπαζάρα στε ψεοφόρμη κλιεντέλα ή ακολουθούμε μία μεγάλη τάση της στιγμής το οποίο λέγεται στην αγορά trend. Η σλεδίμε να σώκει που είτε ουσέσταμε σε παζάρα σε πριέματα το τρέντ, μόδα, τετσένια, τεντένσι. Γιατί αν δεν ακολουθούσουμε ούτε τα παραδοσιακά, ούτε γεννήσει το μυαλό μας ένα προϊόν, ούτε τα τρέντ. Σωστό το ακόμα να σλεδίμε τραδίτσιατα ή μόδατα, τρέντς που είτε ο παζάρα, δεν είμαι οτφόρημη ουσίουση, πώς θα έχω Βαλκάνη και από Ευρώπα. Απονιέμαμε τα κάβα ινφορμάτσια. Είμαστε πρώτοι που φεύγουμε από την αγορά. Στις λέσμες με το παζάρι. Νούμερο βρέμε. Φινίτο. Το μαγαζί έκλεισε. Ο παίκτας της Θεσσαλφόρη. Άρα πάμε τώρα στην περίπτωση που έχετε καλά προϊόντα. Οτίβαμε βαυσλούτσια να φύρματα που για το κλίμα και άλλα τα τάζει στρουκτούρα από τρεντένα κατέτος με οπίσαλη. Καλές υπηρεσίες. Είμαμε το πρι, το πρόψλους πάνε, το πρι προδούκτη. Και ακολουθούνται τις τάσεις της αγοράς. Ή σλεδείτε, ο Μπέκτα σλεδεί, η τεντέντσι είτε, τρέντο πέτε, ότι μπαλκάνσικα ή ευρωπαϊσικα παζάρ. Αν τα κάνετε όλα αυτά, είστε ανταγωνιζόμενος, μπαίνετε δηλαδή στο τελικό των 100 μέτρων. Ακό ψίτσκο το βάτ σε πράγει βαθιά καφήμα, το γάβαστε βαφλίστα να φύγετε πλήτο στη Σιβέλια. Στο 200 αγώνες πάμε προκριματικά και τελικός. Ωραία. Στο προκριματικό, στον ημιτελικό, όλοι αυτοί κλείσαμε. Στο τελικό είναι τα μαγαζιά που δουλεύουν σήμερα στην αγορά και ανταγωνίζονται. Στα εισλέσματα του παζάρα, τέσσερι που ήταν τόσο που ήταν τωρί και εντύρω τέσσερι που καζάτε στην στρουκτούρα τα κουλιά των πι σαμάκη, δεν σε εισπανιάβα. Στα εισλέσματα του παζάρα, κοιτάζει μια ώρα να περάσει στο. Αφού λοιπόν θεωρούμε ότι έχετε μπει στο μυαλό του κόσμου ότι αγοράζει από εσάς προϊόντα και υπηρεσίες, πρέπει να αρχίσετε να ανταγωνίζεστε καλύτερα αυτόν που πουλάει τα ίδια προϊόντα με εσάς σε διάφορα σημεία.
ok. Значи, с том сме согласни, че продуктите трябва да са първо, много качество, и второ, да се предлага с добро обслужване, сервис, те вървят заедно. С том сме согласни, че това е принцип. Влизаме в следващата стъпка, която е кой е нашия конкурент. Нашия конкурент е този, който горе-долу прави същото. Αυτή τη συγκεκριμένη στιγμή είστε επαγγελματίες, έχετε αποδείξει ότι είστε επαγγελματίες και πάτε να χρησιμοποιήσετε σύγχρονα εργαλεία των επιχειρήσεων για το αύριο της επιχείρησής σας και για την διάρκεια, για το μέλλον της επιχείρησης. Σε εκεί, ο Βάσκα, το φύρμα, είμαι οπεργελένα τάκτικα στρατέγια. Στρατέγια οδατσάβα ούτρες διατέν, για κακό λιβό στην πέντα, какво трябва да правя, за да бъда стратегическа за утрешния ми ден да бъде подредена. Това е изключително важно да не оставим нищо в съдбата и изключеността. Трябва да чакаме с лекси ергалия. Инструмент. А не ми идея. Инструмент. Не сημαίνει ергалия. Ергалия сημαίνει να ψάχνω να βρίσκω πώς θα κάνω καλύτερο το προϊόν. Με ποιον, με έναν τεχνίτη, τον οποίο τον έχω εκπαιδεύσει, για να μου βγάζει καλά προϊόντα. Ινστρουμέντι, καθώς να έτσι, ινστρουμέντι είναι ως να τσάβα βίνακι. Ινστρουμέντι, σαράποντα. Δεν είναι αυτό. Τα, ναι, το φά. Ινστρουμέντι, τα αναμέρια να έτσι, μπίστεσα, θα τα πέτα ας το φίρμα, όλα πρέπει, ως μόνο κομπουρέντ. Και κατέ τριάβα τα вложа повече енергия. Човешката сила ли съм слаб? Обслужването ли съм слаб? На суровините и крайните продукти ли съм слаб? Такива инструменти, маркетингови инструменти, или ако искате да управлявате това организационни инструменти, е тайната на успех. Пред ο κόσμος που πουλάει το προϊόν να είναι ενήμερος τι είναι και να μπορεί να το εξηγήσει. Πρωταβάτσα, консултант, трябва да е много добре информиран. Не приемам оправдания, ама те идват за два месеца, си тръгват и аз нямам време да и ще се направи, а ние го парете си, защото то ефирма е, не ξέρεις, не то ли мога, όλο не, не ξέρεις ни проблема, те έχουν το προσωπικό, δεν προλαβαίνω λέει να τους ενημερώσω. Όλοι μας έχουν προβλήματα με το προσωπικό, γι' αυτό σας είπα στην αρχή, τίποτα δεν λέω τυχαία, ότι εμείς όλοι είμαστε 20 και 25 χρόνια στην επιχείρηση. Ξέρετε γιατί? Γιατί είμαστε ικανοποιημένοι με τη σχέση μας και με την οικογένεια που ζούμε και εργαζόμαστε. Πρέπει να αγαπάτε το προσωπικό σας όταν το αξίζει, να το προστατεύετε, να το έχετε στην οικογένειά σας, σας είπα, για να το έχετε πάντα δίπλα σας. Всички имаме съответни проблеми, не намираме персонал, идват, се тръгват хората и така нататък. Но всяка организация има едно ядро от хора, които си работят и се обичат помежду си. И тези хора трябва да ги пазиме като собствените си очи. И аз за това уважавам и съветите на Митко Попов, което също е ръководител в нашата фирма, който казва, Яни, Томсик, парете си, всичките в нашата фирма, Фарма Либре, са 20-25 години. И защо са там? Защото, добре, трябва да вземаме някакви определени, приети са всички, си ги направим на Митко, да, прав сте, окей, но то е създадено, вече предвеждам, една екип, когато единият уважава другия, не го покрива с всезнаещи аргументи. На мене ми се случи майки да казват колеги като сладкари на ниво, аз да изпращам сладкар в обученията на Alma Libre, защото ако учи, ще ми се качи в главата.
ste ipak vas da učam i da mu raskazvam kako uči kasku do kuštu. Lorina, se spremite ste na tvoji kod ja proko što ti si kaj para pamo, što medljeno možno da parete από αυτούς τους ανθρώπους μεγαλύτερη αξία, πιστέψτε με, διότι ο άνθρωπος δεν φτιάχνεται εύκολα. Δεν φτιάχνεται σε μια μέρα. Θέλει χρόνια. Investirajte върху βάσιτε χώρα. Να επενδύσετε σε αυτούς. Доверете се към тях. Дайте им възможността да излезне от тях творческата им на гласа и слушайте какво казвате, вие взимате решения, ръководителите имам взимат решения, винаги има един лидер в фирмата, който взима решенията, но екипността и да учиме да чуваме, не сме все знаници. Λέω με τους ανθρώπους, είναι δύσκολο το θέμα παντού, παγκοσμίως, όμως, να ξέρετε, ότι όταν μιλάμε για άνθρωπο, μιλάμε για κάτι ζωντανό. Άρα εσείς είστε υπεύθυνοι να καταλάβετε άμα εγώ είμαι παλιόπαιδο, άμα εγώ είμαι κλέφτης ή αν εγώ αξίζεις να επενδύσεις σε μένα. Βίε, ρακοβοδίτελητε, σαν τέζι που είναι τριάματα από τα ασπερά, να μου πότε ειδεσπήρατε, να μου πότε μου σε το περιά ή να μου πότε δεδότ σάνς да влезне в екипа и да се включи и да се чувства като дома. Да парете си и да покажи вас. На нас човек... Ще си покажа телевизия на прошлото и пара баракато ще доявам. Ще кажа още нещо за човешката сила. След това ще влезнем на тема продукт. Εμένα οι σπουδές μου είναι τεχνοκρατικές. Άσαν τεχνοκράτ, το βάσαν σε βέρσιν. Οικονομία, marketing, management. Marketing, management. Δεν είναι ανθρωπιστικές επιστήμες. Και είναι σαν χουμανιτάρια. Σκληρές επιστήμες. Και σαν τβέρδι ναούκι. Ενώ δεν τρει. Άσαν σου τσιγλώτα. Όταν λοιπόν σπουδάζα, έμαθα κάποια πράγματα. Κράτο κούτσι. Όπως όλοι. Θα μου τσιγλιά που η ράγωγη. Ή από τη ζωή, την εμπειρία ή από τις σπουδές. Μαθαίνεις. Ένα είναι που κάνει τη διαφορά. Είμαι εδώ που έτω πράγει ογκρόμνα τα ράσκηκα. Το τι θες εσύ. Εγώ είσαι σκήτα πράγματι, είσαι ζητήσιμο. Υπήρχε λοιπόν ένα μάθημα στο management, το οποίο έλεγε για δημοκρατική διοίκηση. Είμαστε την περιμέτ of management, που έτω σε να ρίξασε δημοκρατικό πραβλένι. Πριν 35 χρόνια, γιατί είναι 5. Έλεγε λοιπόν ο καθηγητής ότι η δημοκρατική διοίκηση είναι το πιο δύσκολο πράγμα να συμβεί. Κάσμα στην Άσια προφέσορ και δημοκρατικό το πραβλένιε είναι τρούτο το οποίο μπορεί να σε στούτσι. Γιατί πρέπει να κάνεις αυτό. Ζώτα τριάματα πράγματα στο μάτω. Εγώ λοιπόν σαν άνθρωπος στη ζωή μου αποφάσισα να είμαι δημοκράτης και πρώτα να δίνω. Ας εσύ, σαν το πάρει κάσα με την άνθρωπο και την πόρη σάβας, εσύ πέρβουν τα τάβα, το βάει μόνο τα δημοκράτσια. Αυτό με έκανε η οικογένειά μου. Αυτό το έμαθα. Εντάξει, το βάσα πρίτσιπι, ότι μου έδωσε μέσα. Από το σπίτι μου. Αυτή ήταν η κατεύθυνσή μου σαν άνθρωπο. Това πέσε τη σημαίνεται την αγλάσσα ή ότι δεν σου. Αν είσαι να δίνεις, θα δίνεις πάντα σε οποιοδήποτε γνωρίζεις, έστω και κάθε μέρα, α, Γιάννης, δεν το ξέρεις, θα του δώσεις. Θα δεις τι θα σου δώσει και μετά θα κρίνεται τις σχέσεις της. Πέρβο, τα μας, σλέπ το πάνω, βίζοντας καθώς τα τέτοια, σλέπ το πάνω, πότσμα, δεν είναι βίτης ποτέ, γιατί είπα τους αντίσημος πότου. Νιβότο να το πας ποτέ, γιανε, ρε Σάββας, κάτσετε βαρβή, ο γνωσένιε το πίστες, ο γνωσένιε είναι πιο φιλοϊδεέ, σας τόσο τσουβέ, τον πέρβο τάμας, ο τσάκας καυσένες. Αν το δούμε από τη χριστιανική θεώρηση, γιατί εγώ είμαι χριστιανός ο πρόποσος, πρώτα έπλυνε τα πόδια όλων των 12 αποστόλων και μετά κάνει τον κάθος. Να το δούμε απλά.
дори и в християнството, ако робиме, точно такиви примери намираме, да не влизаме в детайли. Той беше то. Той беше то. Δώστε για να πάρετε στο προσωπικό σας και αυτοί που είναι να φύγουν, θα φύγουν. Θα τους διώξει η ομάδα που έχετε κάνει. Κάτσε, δάιτε τα βάσια περσονάλ, τέσσερι που είναι το σαν ξανατρέπνα, σε τρέπνατε σαμί, σας το έχουν διάματα μόνο τα σε τρέπνα. Θα τους διώγνει η ομάδα για να ασφαλίσει τον εαυτό της ομάδα. Εκείπατε στη Θησγόνη, σας το έχουν διάματα μόνο για τρότο, τα ζηβέ νορμάλνο, σας παρασίτη, που είναι το πρέτσα όπιστο το ρασφίγγιε. Να ξέρετε ότι ο επιχειρηματίας, η προσωπικότητά του, η ομάδα του, οι άνθρωποι του, σε μια μικρή τοπική κοινωνία είναι το μεγαλύτερο μάρκετινγκ. Το βάει. Μεγαλύτερη διαφήμιση. Το βάει μια οικογένεια μάρκετινγκ να μια οργανισάτσια, να είμαι τόσο εγκύπνο, και του καμάτι σκάζα μέσα στο φινό που βάζω. Το σε κοντρασβήρα από ατμοσφαίρα, διότι σαν είτε κλέντη, τε ουσέστα βάζει άγουρα. Τώρα γινόμαστε τεχνοκράτες μέσα από μάρκετινγκ και διαφήμιση, αλλά με τον πρώτο κανόνα, εσύ να είσαι καλός άνθρωπος, η ομάδα σου να τα ανακλά αυτό στην κοινωνία και η κοινωνία να μιλάει για σένα με καλά λόγια. Από το βάκο βίνετε κατ' οβερίκα να νάτσι να μίστερε, νάτσι να ρεάκτια, νάτσι να οπράττα βρασιά, σε βίνετε ότι το βάει νάι τσέντρατα ρεκλάμα σε ένα φίλμα. Σκόπο. Με παρέθεση. Φιλιάτε οι τοκκινάτα σχολιά των υποσχέστα. Κάτι λιάζοχμε, στάναχμε, σλενοβένα το βάσε με εις το πυρκανάκης. Πώς γίναμε, Σταύρο, είδες όλη την εβδομάδα βιλιάνει κάτι άλλα τα σέντμιτσα τούκα ως και ότι φτώρει η αδένα του πέρα διαδέντηση στάνα σλέν να σε μέση φωτό να μάιστο είτε και το τσελίτσο ρομπότητε τρίποντι βιζάετο το βάζεις καταφέρας η μομέντα και το ρομπότης τι σας διάφερε βαφουτσίτε να ψήτσχετε τέση χώρα να κολέγεται που είναι το σαρτοσκήνα πρόστη, αυτοματίτσνο στάβα ένα τόπλα άουρα, ένα ατμοσφαίρα, πουλιά το έτου την μλάτ σλατκάρ από την Μαλγάρια, μην αλληλή να λιαπά πέσε Δανιέλ. Βαφ τα καπτάζει ο Φτανόφκα. Πω μην αλλιαπά πρέπει που γίνει κάθε βία βαφτάζει ο Φτανόφκα ή του καπουρεσβέζατε. Κάθε ουσέκη την οτβάς μόζε του κατά το ίδιο να τσιάλα σε έννοιξε τα ραμπότη, σας Γιώργος ή σας τρούτη που λέει, που τάδε ένα θέμα που για να σου πρεζεντήραμε. Του καεί ο τφόρεμο, το βάζεις κατά κάζε μάκης, και σας τα πιο αυτή στεπκή σε ρασβίβα οργανιζάτσιατα. Ποτόπνοι νεστά, ούτσι δεν είδα που περνέντηκα, βγούντα στην τέτα, σαν από φιλοσόφια, από φακουλτέτητε, τέσσα οργανιζατιόνι μεστά που είναι σαν πρίντσι. Από φνάσια business, με μόζε τα κάσβας και τρούτσβα, και τσοβές με τα σύλλα, αν είναι τέρσια τσοβέ, τέρσια τσοβέ, αυστά, οι καλύτερα μέρια σου είναι τσοβέ, και στις εποξένες, βαρχουνέκους με στρουείς, στις στρουείς, στέπκα που στέπκα. Τα λεβί κάζα κάτι από την παινία σας που έχω φτιάξει σέμποτα τριτσάσα ο Ντέβετ το 12 από ίντερνετ. Κομμουνικήραμε κακό τριάμα να κάζουμε με τόση κλιαντά ότι κλιαντέλια εκεί που με τα κόψη και τα κάρτα. Σκεφτείτε λοιπόν μία διαφήμιση πληρωμένη και μία διαφήμιση δωρεάν. Θα σας εξηγήσω. Το βα που είναι το οπίσφα μάχης, έτσι βι νόγω τσέννα ρεκλάμα, τάζει άουρα που για τους και σε σας δάβατε που βάσετε φίλοι, νε πλατένα ρεκλάμα, ζήβα ρεκλάμα, τα κάσβα νιάκουι, φύσκα πω, σαν να πράγει, τάμε.
Η διαφήμιση πληρωμένη είναι, βγάζουμε μια ωραία φωτογραφία των προϊόντων. Πλατέρατα ρεκλάμα, τα σνήμα στόση. Τη βάζουμε σε μια αφίσα. Σλάκα από βαφετά. Βάζουμε τη γεωπονιμία μας από κάτω. Το τι κάνει το προϊόν δίπλα. Κακό πράγμα τόσο. Και λέμε ελάτε να το πάρετε από μας. Κάσαμε, ελάτε να κούπετε ο Νάς. Το ένα πλατέρατα ρεκλάμα. 5.000 ευρώ στην τηλεόραση. Μόζε. Να διαφημίζουμε ένα προϊόν και ο κόσμος αύριο να έρχεται να το παίρνει. Μόζε να τα δέμε 5.000 ευρώ από αυτήν την ελευθερία τα. Παράδειγμα, τσίστα ρεκλάμα, το ρεκλάμα. Κάθε επιχείρηση πρέπει να δίνει ένα ποσοστό από το εισόδημά τη για διαφήμιση. Πάμε. Ποια καφίρμα τριάδα τα τάβα, τσάστ, πρίχονι τη εσύ, πετσάλτο τη εσύ, από είσαι ρεκλάμα. Αυτό είναι ρεκλάμα. Διαφορετικό το ποσοστό, ανάλογα με το τι δουλειά κάνει. Το βαέρα λήξω, ξέχινε Σάββατο. Η Coca-Cola μπορεί να δίνει και το 30% του εισοδήματό τη για να διατηρήσει το προϊόν της ψηλά παγκοσμίως, αλλά είναι η Coca-Cola, την ξέρει ο κόσμος, είναι παντού. Εμείς μπορεί να πρέπει να δίνουμε 1% ή 2%. Η Coca-Cola μπορεί να δάβα 30% του πρίχοντη και εσύ, μία μπορεί να δεσίμε να δάβαμε 1% του 30%. Ποια δίκτυα θα ακολουθήσουμε εξ σχέση με το όνομα της επιχείρησης και με το προϊόν της επιχείρησης? Που είναι κανάλι σε οτφόροι να είστε πόλστο μέσα ρεκλάμα, δηλαδή είστε πάντα από ίντερνετ, από τηλεβίζια, από ράδιο, από βέστιντζι, για την αφής, ψέχειρε σάβα. Είναι από την δικτύωση. Ναι, ίντερνετ. Ναι. Σε ποια πλατφόρμα, σε ποια πλατφόρμα. Το βά, το βάζα να στα κουτού του μέσα. Όλα αυτά είναι 1.000 το χρόνο, δεν μπορούμε να δώσουμε 5.000 για διαφήμιση. Από πράγμα στο 1.000 ευρώ ο μπορότ. Μπορούμε να δώσουμε 1.000 ευρώ. Στην πράσινο ρισκόβανο, η στρατηγική σα καθρέσκα, τα κάζε στην ειδεστήρα 50.000, πολυπίνατο από μπορότα, με όλα τα τσάλωτα, σαν να μην στο το σπιάτα, στη σεβόνα τέση πάλι. Το βάζει πράσινο ρισκόβανο, είμαστε σπεσιαλίστε σε αυτά τα πράγματα. Αυτά τα 1.000 ευρώ θα τα μοιράσουμε σε διάφορα δίκτυα, κανάλια, ανάλογα με τα προϊόντα μα, το σημείο μα, για την επιχείρησή μας. Αυτό το ξέρετε εσείς ολικαλά και οι ειδικοί που θα έχετε δείξει. Έτσι. Το ΒΑ, ρεσάβατε 35.000 ευρώ για ρεκλάμα, γιατί είμαστε πρι σπετσιαλίστα που έτωστε μου παρασκάζετε τόσο κακό τσελίτε, που το είστε κάζε σε τόση budget, σε τόση budget, ως 1.000 ευρώ, τριάπτωτα τα πράσινε. Το ΒΑ. Είμαστε σπετσιαλίστε σε αυτά σειρά. Υπάρχει η διαφήμιση που δεν πληρώνω, αλλά δίνω προϊόντα. Δίνω προϊόντα στο νοσοκομείο, δίνω προϊόντα στα παιδάκια που δεν έχουν να φάνε, δίνω προϊόντα μια φορά το μήνα στο γυροκομείο, δίνω προϊόντα σε μια ομάδα, δίνω προϊόντα σε ένα event, είμαι χορηγός μέσω προϊόντων. Είναι και αυτό μια διαφήμιση που δεν δίνω χρήματα, δίνω προϊόντα και υπηρεσία. Ρασβήρασε, ρεκλάμασε στο ΕΕ, κατάβας οπρετελένο πολίτσεσπο ο τάτα μικράινι προβουκτή να σιωπιτάλιστε να βόλτιτσα σαν τα σε αυτό το τουβά ερεκλάμα ή τα ζει τόσο με το πράγμα τουβά τα σε αφησίρα σε που ένα πράγμα έχει κουλιάσει. Επίσης μια διαφήμιση είναι όταν δίνω στον πελάτη μου κάποιο δώρο εάν είναι πιστός σε μένα, δηλαδή ψώνησες όλη την εβδομάδα, υπάρχουν κάποια loyalty cards ή εάν πήρες ένα, δύο, πάρε και ένα μισό δώρο. Είναι και αυτό μια έμεση διαφήμιση μέσω μιας ανταμοιβής στον πελάτη που όμως τον έχουμε. Βίτε ρεκλάμα σας στο ΕΕ, τα πλανάς, το μπερκλιέν, τα οπρεντελίμα ή τα κάζουμε, τάση σε έντυξα σε signal επικεφέρωση ο χώρο, στε είμας κατώ νεποτάρα, κατ' πρέμια, θα το αναρτήσουμε, κατ' φόρους, 3 κιλογράμμα το βά. Η λικρά είναι το κίνητα της συστήνα 5-200, μόνο το τελειά, 4%, 3%, 4%. Όλα αυτά τα κάνουμε εμείς. Αυτά είναι δηλαδή μία δράση που κάνουμε εμείς. Ποιος είναι η προσαρτία στο πρόβλημα. Κάνουμε εμείς έτσι. Δράση, αντίθεση. Και μας κομμετάει το ΒΑ. Ψήφισκο το ΒΑ ανταποδοτικό.
Тоест, фидбак има враќање, а не враќање. Има стимул и реакција. Казват се на Ола, втаги ме кошти. Всичко това обаче има стоимост. Има, ти даваш и, ти, и той ти, ти го връща с собствено жарува пако. Препио му за вие фемизист. Трябва да имате дадена реклама. Сκεφτείτε тώρα διαφήμιση με κόστος και διαφήμιση που δεν την κάνετε εσείς, δεν κάνετε τίποτα, κάθεστε. Но всичко това, за което ви говоря... Και μιλάει ο κόσμος πλατένα реклама. Но, сравнете тази платена реклама с така наречената PR, т.е. реклама, която не се плаща, а хората говорят за вас. В социология го наричаме това шлюк. Оставя хората, такъв термин, но оставя хората. Нека да направим такъв тип реклама, която да е неплатена, освен платената. Тя трябва да се прави. Тя трябва да отделя да го прави това. Окей, това е. Но най-ценното е да успеем успоредно с платената реклама да правим така наречената неплатена реклама, т.е. хората да говорят за нас. И диафимиси που δεν έχει κόστος, που δεν κάνετε τίποτα εσείς, είναι όταν κάποιος άλλος μιλάει για σας επειδή θέλει να σας κάνει καλό. Και ο άνθρωπος που θέλει να κάνει καλό σε κάποιον είναι ο ευγνώμων. Αυτός που σας αγάπησε, αυτός που πίστεψε ότι κάνετε κάτι καλό. Ναι, πλατένα τα ρεκλάμα, ε, σας ένα δούμα, να σε κοβόρει ότι дадени персони, лица, хора, клиенти, потребители за фирмата ви, без да сте го показали ви, той да отива при съседите си и да казва, вчера отидох в еди кой си обе, отлично обслужване, купих един хляб, без ли ти дам малко да помиришеш, да видиш това, този тип неплатена реклама, ако успее някой да я достигне, парите от реалната реклама се връщат 20 пъти повече, отколкото тези 1000 евро, които са дадени от неплатената реклама. Иска да кажа на вас, не, да. Θα σας δώσω λοιπόν μερικά παραδείγματα. Δέτε πάτρι πριμέρα. Πάει κάποιος στον κύριο Γιάννη, αφήνει μια παλέτα προϊόντα, του πάει το τιμολόγιο να πληρωθεί. Ο κύριος Γιάννης του δίνει και ένα ντόνατ που παράγει εκεί για το παιδί του. Ένας οδηγός. Το τύπα οστράδια παλέτο, σοφιόρα, ή μου δάβατε να σοφιόρα έναν ντόνατ, έναν γλώσσο, που έτος θα προσφέρει να σας τότε τόι. Αυτός ο άνθρωπος είναι ευγνώμων. Τόση τσοβέπ ευγνώμων, πώς θα το πούμε. Λαποντάρει. Τόσο τσουβέπι πλακοντάρε. Και έχει την ανάγκη να το πει. Είμα νούζατα σύντα κοσποτελίνα. Δεν είναι ανάγκη να δίνετε πάντα κάτι χειροπιαστό, χρήματα ή ντόνα. Ναι, θα το δείτε να δίνετε και να ζητάμε ανέστο ματεριάλο, γιατί το αρκεί, αρκεί να έχετε δύο λέξεις στο μυαλό σας. Σεβασμός και ευγένεια. Το τριάμα συνταγωγικό, να είμα ουβαζένιε ή να πέντεμε λακό... Όποιος μένει στο σπίτι σας, γιατί το σπίτι σας είναι η επιχείρησή σας, πρέπει να τον σέβεστε, να είστε γεννητοί και να τον αγαπάτε. Σέτη τριάμα τα περιβαζάβαμε και το τσοβέ ή και το λίτσνος ή σας νέβω να είμαμε τσούστοτο το πάνια, τα κόστιτα, πώς το ξέμα, πώς το κάνεις, πώς τέλεια. Και εσείς και οι άνθρωποι σας. Ποιε τη βάση χώρα. Πολλές φορές έρχεται ένας οδηγός εδώ στην επιχείρηση, κάθε μέρα, και ξεφορτώνει προϊόντα. Κυρίως η οδηγή τώρα τελευταία στην Ευρώπη είναι ό,τι βούλευε. Όπως παλιά ήταν Έλληνες. Μέρα οι φίλοι μου όλοι ήταν Έλληνες που πήγαν στην Ευρώπη. Πως λέτε να περσποτέλετε το δίνει, είπα το πια Ευρώπη, η Ραστοβάρβα, η
90% от тях са българи шофьори, защото... О, ти го студяни, продава. И нация, шофьор, венци и така. Е, ай, би и меса едно, да би Катюс, ти дес. Ако вляза е ги. Най-големия му конкурент... Ти се ги ятне се десми днес, да видите да видят сутра. Затвори за 4 месеца. Окей, не може да кажа. Затвори за 4 месеца най-големия му конкурент, за да вземе компенсацията от държавата. Омос, не го дали от я... Не ги окраднал парите човека, всеки. Его сам аналитик, сам надолу, че аговора, че не ли ти идва. Όταν ξεκίνησε η επόμενη μέρα και άνοιξε η αγορά, ο Μίλτος ήταν εδώ και άλλος ήταν ακόμα κάτω. Αυτό το κενό δεν μπορεί να τον ανταγωνιστεί τώρα. Καθώ σε στούτσι, κατ' σε οθόρυ πασάρα, σε τρόπι, Μίλτος πέσε εις διάλο ποδότε, σας οτνοβένιο παίκτη, σας νόβι κάνι, η τρούγια, κοντε βίλ ογρόμνο είμαι. Ευχαριστώ, παράδειγμα. Направи се такъв парк. Ακούστε λοιπόν κάτι. Тича и не може да го достигне вече. Ο Μίλτος ό,τι έκανε, για να δείτε πόσο το μυαλό του επιχειρηματία παίζει ρόλο. Ό,τι έκανε ο Μίλτος, η επιχείρηση Μίλτος, το έκανε σε μια εποχή που όλα ήταν φθηνά. Όλοι μας το σκάφο. Τα υλικά είχαν πέσει. Είχαν εξευτελιστεί όλες οι τιμές. Όταν άνοιξε η αγορά και όλοι πήγαν να τρέξουν, τα αγοράσαν όλα ακριβά. Κοκάτο ένα πράγμα του σύσκο το βά, Μίλτος, κοκάτο, σταυκάρετε, κλεμπάρετε, τα κάνει η Ινατζε μια μαχαράβουτα, τα τσιγεστήρα το δικιά μου το μρέμε. Το μέταλλο ήταν μια ακριβότητα, το πριν φθηνό. Για να σε έρθει, κοκάτο σου ρωτήσε. Αλλά σου ήταν φθηνά. Για να πω μίσχε τσενή, δηλαδή κρίζα τα δουλειά του σου. Προσπροσφέροντα από την αποκτήτη με τον πόνο να μας δίνει να παραστάει να κάνει τα λεπτά. Τόι ειδεστήρα νόβο παρή, νό, в момента, σαν τα πράγματα για το εσέσοτο, τριάβε την ειδεστήρα τρί πατή πόβεντσε παρή. Значи, τόι να πράγει ένα σκουτήτωμα ούμνα στέτοτα, ήταν φθηνά τα κίνητα, ήταν φθηνά τα ενίκια, ήταν φθηνό το αλουμίνιο, ήταν φθηνό το σίδερο, ήταν φθηνό ο μάσορας. Σύσκο πέσε εύθυνο ο βρέμενα COVID, όλοι το οποία από μέντ σε ειδεστήτσια. Τα καύσιμα, η ενέργεια, όλα. Τα, η ενέργεια πέσε. Οπότε αυτός ο άνθρωπος τόλμησε, γιατί το παρελθόν του ήταν σοφό και σωστό. Σωστό, πια. Σωστό το είπα σε background. Η infrastructure σαν την έργο του Δίνινα ρε, η οτνοβιάστη από με, ξέρεσε είναι εδώ, ναι, τα τσάκα, τον πατήσει. Οπότε πρέπει τις κρίσεις να τις βλέπετε σαν ευκαιρία και να μην σας λυγίζουν. Με σοβαρότητα, συνέπεια, έτσι, και επαγγελματισμό. Οπότε να πετάμε στα σύννεφα, ποτέ να κάνουμε οτιδήποτε στην τύχη. Στάξει, από βρέμε να κρίζετε, η τύμη της τύμα κρίζει, γιατί τριάμα μας θα είμαι οπραυτάνιε, σαν και η καθήνη στην κρίζα και στην κυρία καθώς και πράγμα. Το βάει γκρέσκα, και είμαι αψολούτου σίγουρνη θα το βάλω. Από βρέμε να κρίζετε, σε ψήμα πολλιέλη ρεσένια, σε ποντρέσκα νίσκη, σαν τάκτικα και στρατέγια. Θέλω και μισό λεπτό. Μία κατ' άλμα λίμπρε, βρέμενα κρίζατα, να κόβει, είμαχνε νάι-νόβο ράπτα. Ο κόβουνο πρέπει να είστε κρίζα. Έτω νίνα μόζετε να βγάζετε από πάδι, να τελειάνει, πολέμφε, μήκο. Да, инвестирахме и направихме 110 рецепти филми.
за да ги даваме на нашите партньори лъвкаво да произвеждат, защото не можахме да отиваме и да общуваме. Направихме Zoom презентации, които хората не влизаха, защото казваха много колеги от вас, влизаха много и не влизаха с оправданието, ама нямам сега време, нямам и желание, а пък за какво да ги видя тези работи, на кого да ги предложам по време на COVID. И една, а ние направихме точно това, нямахме 3 милиона да ги включим както Митос, но направихме втора зала за презентации горе, купихме втори, трети прожектор, направихме асфалтосмени, които бяхме 30 пъти. Не за халане, поде, хората тръгват. Може да кажем пенсия на ефирия. Винаги трябва да имате съответни запаси от парица, от приходите си, защото по време на кризите вие трябва да инвестирате. Там е момента. Кризата има един проблем, една особеност. Всички се страхуват. Ο φόβος με την ψυχολογική είναι το πιο καλό συνέστημα στον άνθρωπο. Στραχът, κάζουν οι ψυχολόγοι, είναι το πρώτο чувство за човека. Μπορεί να μην πιστεύω αυτό που το πω, αλλά θα σας το αποδείξω. Στην μη το δοκάζω. Αν δεν φοβάσαι, θα πας και να πεις κάποια παιδάκι. Αν δεν σε στραχούβας, δεν δίστας. Κακός... Αγάζει, με το ψάχνει, τα όχι. Τσίμα τούκατε, πάντας ο φόβος λοιπόν είναι ασφάλεια για τον άνθρωπο. Στραχът е за страховка за човека. Ξέρετε ποιο συνέστημα δεν πρέπει να έχει ποτέ, το πανικό. Знаете ли кое чувство не трябва да имате, паник не трябва да имаме. Ο φόβος είναι καλός. Ξέρετε, φοβάμαι. Страх нека имаμε. Αφού φοβάμαι ότι θα μου τη φέρει ο Γιώργος, του λέω Γιώργο, να σου πω, πρέπει να κάνουμε να συζητήσουμε το νίκη. Πρέπει να συζητήσουμε τη σχέση μας. Πρέπει να συζητήσουμε για το παιδί μας. Πρέπει να συζητήσουμε και να πάρουμε αποφάσεις. Σα κολέγα, κακво τριάμα τα πράγματα για να ρεσίμε τάδε προβλέμ και τα σπρέτε που είμα τόση στράχ. Αν δεν υπήρχε ο φόβος των άνθρωπων, δεν υπήρχε ο άνθρωπος. Δεν τα λέω. Това δεν κοκάσβαμε μας, това κοκάσβαμε всичките специалисти. Ο άνθρωπος επειδή φοβόταν, επιβίωσε. Човекът, който се страхува, намира начин за да живее. Γιατί ερχόταν να το φάει το ζώο και φοβόταν, για να το φάει. Δεν έβγαινε και λέει, πάω στο ζώο να το κερδίσω. Δεν υπήρχε μέλλον. Ο σωστή ανάψη να απομίσθηκε ώστε ο προβοπίτητε ομοσταστά. Άρα δεν είναι κακό να φοβάστε όταν έρθει η κρίση και το πρόβλημα. Είναι πολύ υγιές να φοβάσαι. Νόμο στράβο τσούστιμο ε, τα σε στραφούμε τσουμέτρα που βρένε τα κρίση. Η διαφορά φόβου και πανικού για να μπορείτε να την ξεχωρίσετε είναι όταν φοβάστε μπορείτε ακόμα να σκεφτείτε. Ο κάτω σε στραφούμε за да се направи разлика между страха и паника е когато все още може да мислите, това значи едете канонът на скепсите. В момента се страхува. Що панико дем можете да скептите? По време на паника блокира. Отан дем можете да скептите, то гадате тебе. Или то пьо шофо. Когато не може да мислите за решения, значи има паник. Тогава не правете нищо. Отиш кани какво епагелма и какво астима, ако ини поди епидемино и хвероснищо, ту лей прота пола за добра. Еан паникоплитис, ми канис тивота ке иремис. Еан фобасе, проспатисе ту лей на скептис то калитро ге сена гинс. Остави времето да подпомогне за да излезнеш от паника, като си остане, се превърне като страх, тогава вече търси решения и обърни се към твоите колеги да споделиш, за да намериш най-хубавото решение. Между другото, Жоро е несвоесерен адвокат и то опио, куди ти си то ксерис, Майки, гиди, ряди, я не съзитишуме.
Когато затвори, искам да го кажа, защото се бъртея за това. Лично и аз. Не е моя дело само, на целия екип от търговския отдел, но го изпълних, го направихме. По време на ситуацията на COVID в България, излезе решение, затварят се всичките слагарници, пекарни и така нататък. И аз, всички се паникьосаха, затвориха обектите си за 15-тина дена и първите два дена и аз се паникьосах. След два дена обаче седнах и мислих, какво мога да направя за нашата фирма, защото нашите клиенти затварят, и за тях, и за мене, и за бранша. Чуках на вратата на министъра, това е документирано, има снимки. Обадих се и на Мариана Кусева, обясних, че това не е спрямо европейските закони, не съответства на европейските закони и мерки, които взима Международната организация на доктори и така нататък, как се ходи. Приготвих се, отидох при министъра, приеме, той ме прие и този, който отговаря се, има снимки, документирано е, не помня аз имена. Тогава, още повече, че министрите се сменят в България. И след като му обясних какво се случва в Гърция, в нашия бранш, какво се случва в Белгия, в Италия, в Германия, следващия ден излезне. Постановление и се отвориха сладкарниците в цяла България. И аз го изпратих по имейл на всички. Страхът ме води в това решение. Ξέρεις ότι τα ζαχαροπλαστεία και τα ατομία τα κλείσαν στο COVID και η Άλμα Λίβρε πήγε, έκανε συνάντηση με τον Υπουργό, του πήγε τις αποφάσεις πώς λειτουργεί η διεθνής οργάνωση στην Ευρώπη των ιατρών και τι ήταν. Μίλησα με τον Μούσιο, μίλησα με τον Μάριο, μίλησα με τον Κανάκη, μου είπε Γιάννη πήγαινε αμέσως και την άλλη μέρα πάρθηκε απόφαση και άνοιξαν μέσω του Ιεκούσεβας, βέβαια. Γιατί δεν λειτουργήσε ο πανικός, λειτουργήσε έχω πρόβλημα, πρέπει να βρω λύση. Και θα φάει ο σκόβι. Πόσοι από εσάς φοβούνται το μέλλον? Κόκο τβάς σε σχέδιμα ότι μπέντες ρατσέ. Ψήτσι. Είστε πολύ καλά. Το βάζ νάτσι να το πω πατς με. Για να μην φοβόταν κανένας, θα έπρεπε να ζούμε σε ένα περιβάλλον τόσο εξασφαλισμένο. Πάρε μου χάρη στην ευκαιρία στο Μαριά. Στο πρώην σοσιαλισμό. Όχι, όχι, ακό, ακό, не се страхува, пред нямахме такъв страх. Значи, трябваше да живеем в едно общество на речта. Аз казвам на миналия СОПС. Ξέρετε, какво проблема имат и кинонии, които не фобутат. Знаете ли какъв проблем имат обществата, които не се страхуват? Δεν βρίσκονται κάτι οι άνθρωποι σαν λόγο για να ζουν. Ναι, να μοίρα τη χώρα τα πριτσίνα σε τα συμβαίνια. Δεν μόνο να φοβόμαστε. Άρα καλύτερα να φοβόμαστε στα Βαλκάνια για να προσπαθούμε. Πάρα πολύ πανικό. Φότο βρέντα σε στραφούβαμε τον Βαλκάνσκι από Βόστο ή τα τφορείμε без πανικ отколкото да си мислиме, че всичко е наред. Αφήνουμε λοιπόν και αυτό το μικρό μάθημα να τελειώσει και πάμε σε δύο κουβέντες για να κάνουμε την παρουσίαση. Κάνουμε φυσικό το βάκατο. Πολύ γρήγορες. Για να τελειώσει η στάση να τα βήματα να δεν θα σας πω παρακάτω που είχα σκοπό γιατί
μακρηγορούμε και τρώμε το πράγμα με διαφόρμα. Σημείο. Μπορούμε να πράβουμε ένα σπετσιάλνα σρέστα marketing, ο marketing, και τα δόγια μάρκης, να πράβουμε βάτε ένα σεμινάρ, ή τα πορεμότητα βορκουτακίλη νίσκη, μάχης ετσέναν τσοβέ, ίσκα ώστε δεν στα τα κάζε βάζνη και στα κορδαζίνε. Λοιπόν, θα σας πω όμως μερικά πράγματα που πρέπει να τα βάλετε στο μυαλό σας γιατί είστε επιχειρηματίες. Ίσκα που δεν στα τα δικά σας στο το στεγνό. Το σημείο θα το βρίσκετε εκεί που πρέπει και αν δεν είναι εκεί που πρέπει θα το μεταφέρετε εκεί που πρέπει. Ή τουλάχιστον θα προσπαθείτε. Ο πρεντελένο, λοκάτσιατα, στη γεναμήρατε, ακουσμιάτατε τη βάση ο μπέκνε ένα από το κοντιά στο μοιάστο, τέρσιτε λοκάτσια ή πρεμέστηματε βάση ο μπέκτα κατέ του τριάμφα. Σας προτείνω, αυτή είναι η άποψή μου, να αγαπάτε τους ανθρώπους σας και αυτούς που είναι μέσα στην επιχείρηση και αυτούς που είναι απ' έξω. Πρεδάγαν βι, τα ομπίτσατε, φάσιτε στους εταιρεί, σύντσικοι δεν ομπίτσατε, ή τέζι, σχολεί το ραπότητε, στους εταιρεί τεδί, ή ποτρεπείτε λίτε, δεν και ομπίτσατε, δεν το θέλει λίτσνος. Τους ανθρώπους που έχετε μέσα στην επιχείρηση και θα τους ελέγχετε και θα τους οργανώνετε και θα τους αφήνετε να παίρνουν πρωτοβουλίες. Ο πίτσα με την τσοβέκη την να σου ζητήσει. Και θα τους εκπαιδεύετε. Νέο να τσάβα, σε κοστά μια να πάω να στο κοντά. Τριάβα τα μουτά μου θασμόσμο. Τριάβα τα εγώ τα σλεδιά κακό πράδυ. Τριάβα τα είμαι πραβιλά που κουλιάζει το στεραβότη. Τριάβα τα μητάμα φασμός του τερασβίβα. Δεν μόζε τα φράγια να λείπερ πρεζεντάτσια ή τα μου κάσματε να βάσει ασφαλτκάρια μας πέραμε στη Σουίσπουκα. Εντύπωμα την αμέσετς, δυά τσάσα, είστε τριάβα τα λίτμα, δυ βάς τσοπέκ, θα τα βίνει, νόμι είναι στα τόη τριάβα τα βίνει. Δεν είπα να μην τους ελέγχουν. Εγκάζατε να γίνει σχεδίτε κακοπράβια. Με ωραίο τρόπο. Ευγενικό και σεβαστικό. Εμένα η εταιρεία με ελέγχει κάθε δευτερόλεπτο. Λίψνο, Στέλιος Κανάκης, μένε. Στο τάβλετ μου έχω GPS. Στο αυτοκίνητο μου έχω GPS. Στο τηλέφωνο μου έχω GPS. Τα mail μου όλα ελέγχω. Ανήκω σε μία πολυεθνική επιχείρηση. Ας σαν Λίψνο, Στέλιος Κανάκης, σλεδί, σιά κονέστο, κατέσσε να μοίραμε στο λονό. Κολλάτα, να ψήτσικε. Κολλάτα είμα GPS, μόνο κομπιούτερ είμα, τα κάτσε, σνάει σύστημα που τα βάει στραβό. Ο έλεγχος πρέπει να υπάρχει. Κανένας άνθρωπος δεν πρέπει να αφήνεται χωρίς έλεγχο, χωρίς προγραμματισμό και χωρίς κατεύθυνση. Ο άνθρωπος είναι ένα ζώο το οποίο αρέσκεται να τον προστατεύουν άλλοι. Τσοβέκατε πολιτίτσεσκο σαστεστό, που έτω ο πριρότα μη τριάμφαλο η μουχαρέσφα τα ουσέστα και σε σλετή κακό πράδυ, σε αυτό το έντρο. Τσοβέκ, ναι, σβό. Θα ζητάτε αποτελέσματα από τους ανθρώπους σας. Θα ζητάτε αποτελέσματα. Στεθέρσετε ότι βάσετε χώρα, ρεζουλτάτη, σλέτ και το ημοπλιαστιάβατε τόπο από τρόπο φωτριάβα τα πράγματα, λιντάβατε σανς να σε ομπουτσάβα κάκτα από πράγματα το βάτε. Δεν είναι κακό... Και οποιάχτε ζουτάτη κομπέτου. Δεν είναι κακό να κάνουμε μαζί τα προγράμματα, τους στόχους και να συζητάμε για τα αποτελέσματα. Όμως ο τρόπος παίζει με αυτό. Δηλαδή και εγώ έχω στόχους και εγώ μου ζητάνε αποτελέσματα. Αλλά δεν μου λένε για να δέκατε τώρα. Δεν είναι ευγενικά. Το συζητάνε όμορφο. Σποτέλιανε. Μέσα από αρχές, νόμους και κανόνες. Σποτέλιανε να τσέλιτε που είναι το φσιάκα φίρμα σλάγα σας στουζίτελιτε ή που μεσδάβανε το να στουζίτελιτε σε το βάτ που είναι το ζάιντο ρεσίχνε τα ραπράβιμε σε το βάτε σε στο είμα φσιάκα σέντιτσα σαν πήρανε ένα περσονάλ ραζδέλιανε να τσέλι ο πρεντέλιανε να τσέλι, να τσέλιανε να... Λοκάτσουαμε
като видео рецепта, като презентация, час и половина. И казваме на нашите партньори, в удобно за вас време, гледайте какво се случи, защото не успяхте да дойдете и дайте линка и на вашите служители. Това не струва нищо някой неделя сутринта до твой. И това, което правим тук, също ще се превърне в линк. Резюмирано. Защо да не подадем на хора, които не успяха да дойдат? Е вид споделяне. Защо да не подадем? Не е нещо скрито. Трябва да го споделите това, което ние ще го сглобим да намажем. И също нашите презентации. Кой отваря тъпи? Някой отваря. Между другото, последната презентация е видяха 142-ма, защото излиза в YouTube, 142-ма хора от нашия бранд, защото има. Може да дам шапрос, пам за природа. За природа преминане и от тя, ке на дома, ке на минимум моно природа, или ке епилисия. Вино, ке ние епилисия. Продуктите, които са в вашата доктрина. Биодита е трябвата са. Това да кажем трябвата са качествени продукти. И там има правила за всеки продукт. Какво се нарича качествено? Качествено, например, е продукта, който се чума крац. Това не е три, то е случайно. Тя произведе преди 5 дена. Преди 5 дена. Трябва да прави крач. Трябва да мирише. Вижте как мирише. Трябва да е вкусен. Така се определя качеството на хляба. Съответно на сладкишите. Качествено. И пилисия е на Бери Дождао, по магази, да му пиш калимера, калиспера, ευχαριστώ, пара καλό. Αν θέλετε κάτι άλλο, μπορώ να κάνω και δεν μου έγινε εσάς. Αυτό είναι marketing, η πιλησία, marketing, διαφήμιση. Τόζι προδούκτ σε γόλουν, που κάτω βαθνέγω, ναι, βλόζε, σέρβες, οψούσμαν. Για μένα παιδερό, κάνω ο οποίος. Ήτβα потребителят да го купи, продавачката, консултант, трябва да каже здравейте, добре сте дошли, този хляб е направен със жълта пшеница, има невероятно